υποψηφίων δημοτικών και τοπικών συμβούλων που θα απαρτίζουν το ψηφοδέλτιό του, προχώρησε ο υποψήφιος δήμαρχος Νίκαιας Αγίου Ιωάννη Ρέντι, θέλης λογοθέτης. Η εκδήλωση πραγματοποιήθηκε σε πανηγυρικό κλίμα το Σάββατο 23 Οκτωβρίου στην αίθουσα εκδηλώσεων της Ποντιακής Στέγης στην Νίκαια. Στο καλό κλίμα που είχε διαμορφωθεί πριν καν ξεκινήσει η εκδήλωση, μπήκε προσωρινά ανωτελεία, καθότι άγνωστος τηλεφώνησε και προειδοποίησε για τοποθέτηση βόμβα στο χώρο. Ακολούθησε σύγχυση, αλλά σύντομα εξακριβώθηκε πως πρόκειται για μια κακούγουστη φάρσα, η οποία είχε ως μόνο σκοπό να σπείρει τον πανικό. Ωστόσο, προς απογοήτευση των επίδοξων φαρσέρ, η εκδήλωση πραγματοποιήθηκε κανονικά. Το λόγο έλαβε ο στήλης λογοθέτης, ο οποίος αναφέρθηκε στους άξονες του προγράμματός του για τις δύο πόλεις, ενώ άφησε σαφείς αιχμές για τους πολιτικούς του αντιπάλους. Έχουμε συγκεκριμένο πρόγραμμα, κανείς άλλος συνδυασμός δεν τολμά να κάνει συγκεκριμένες προτάσεις. Και εδώ θα επιχειρηματολογήσω λιγάκι και θα σας εξηγήσω. Πολύ μεγάλη ασάφεια υπάρχουν στις απόψεις τους. Τα αυτονόητα, να συντηρούμε τα σχολεία, να υπάρχει καθαριότητα, βεβαίως, να υπάρχει πράσινο και εκεί σταματούν. Αλλά η Νίκαια έχει πραγματικά απαξιωθεί με την οχταετία την τελευταία, με τα σκουπίδια βουνό και όλη τη σημερινή πολιτική, και το αποτέλεσμα είναι ότι θεωρεί την καθαριότητα σαν κυρίαρχο πρόβλημα, και είναι, και από εκεί πρέπει και εμείς να ξεκινήσουμε, να θεωρεί την υποβάθμιση, την τριτοκοσμική εικόνα, την έλλειψη πεζοδρομίων, την άθλια εικόνα σε πολλά σημεία της πόλης, σαν ένα από τα κύρια γεγονότα, και είναι τα προσφυγικά που καταραίουν ένα από τα κυρίαρχα προβλήματα, και είναι. Αυτά πρέπει να τα ξεπεράσουμε. Αλλά υπάρχει και η ολόπλευρη ανάπτυξη της πόλης. Υπάρχουν και οι σύγχρονες τεχνολογίες. Υπάρχει και το θέμα της ανεργίας, διότι χωρίς ανάπτυξη δεν μπορεί να χτυπηθεί η ανεργία. Έτσι λοιπόν, το κύριο επιχείρημα που θα έχουμε όλοι, πολίτες, σύμβουλοι, πρώτα πρέπει να είμαστε αισιόδοξοι. Πρέπει να είμαστε ενθουσιώδεις. Πρέπει να είμαστε σίγουροι. Δεν θα πηγαίνουμε με απεσιοδοξία να πούμε ίσως να είμαστε. Θα είμαστε νικητές. Αυτό είναι ξεκάθαρο. Και αυτό θα μας κινεί. Θα είμαστε νικητές. Το δουλέψαμε μήνες, μην πω χρόνια της Νίκαιας, αλλά αρκετούς μήνες και χρόνια, γιατί στο Ρέντι το πρόγραμμα είναι αποτυπωμένη εμπειρία, η πολύτιμη εμπειρία των Δημοτικών Συμβούλων υποψηφίων μας που συμμετέχουν στο ψηφοδέλτιο του Ρέντι. Χρόνια και αυτοί παλεύουν στον Άγιο Γιάννη Ρέντι για τα προβλήματα, και εδώ βρίσκονται επιστημονικά επεξεργασμένα. Έχουμε δύο προγράμματα, ένα για την περιοχή της Νίκαιας και ένα για την περιοχή του Άγιου Γιάννη Ρέντι, που έχουν πολλά κοινά σημεία, αλλά εμείς τολμάμε και δίνουμε προτάσεις και δεσμευόμαστε. Και ακόμα έχουμε 14 σημαντικά έργα, τα οποία χτες κάποιος είπε και με τι λεφτά θα τα κάνεις, και του απαντήσαμε ότι διάβασε τα πρώτα και να δεις ότι χρειάζεται να έχουμε ένα όραμα, να ξέρουμε πού θα πάει η Νίκαια, και μπορούμε να βρούμε μηχανισμούς, αφού νοικοκυρέψουμε το Δήμο, να ξεκινήσουμε τις διαδικασίες για να γίνουν τα έργα. Εάν δεν είχαμε αγοράσει το οικόπεδο στην Διάνων, θα μπορούσε ο Θησέας, που τον αξιοποίησε ο σημερινός δήμαρχος, να κάνει ο Θησέας πρόγραμμα της κοινότητας, το οποίο εμφανίστηκε και χρηματοδοτεί τέτοια έργα και άλλα που χάσαμε από την Νίκαια. Θα μπορούσε ο σημερινός δήμαρχος να κατασκευάσει τον βρεφονιπιακό σταθμό 100 θέσεων, 150, ένας τεράστιος βρεφονιπιακός σταθμός που κατασκευάζεται με λεφτά του Θησέα. Εάν δεν είχαμε τα οικόπεδα που είχαν βγει από το σχέδιο πόλης στην Άνω Νεάπολη, τα είχαμε προβλέψει, θα μπορούσε να γίνει ο νομαρχιακός βρεφονιπιακός σταθμός. Γιατί να μην διεκδικήσουμε αύριο 3 βρεφονιπιακούς σταθμούς και 2 στο Ρέντι, ώστε όλα τα παιδιά Νίκαιας και Ρέντι, τα βρέφη και τα νήπια, να βρίσκουν θέση. Το θεωρούμε αδιανόητο η μάνα να παρακαλά και να βάζει μέσω το δήμαρχο, το δημοτικό σύμβουλο, τον αντιδήμαρχο, συγγνώμη, για να βρει θέση σε βρεφονιπιακό σταθμό. Είναι απαράδεκτο. Αυτό είναι αυτονόητο και απαντάμε. Εμείς προετοιμαζόμαστε, δουλεύουμε, φτιάχνουμε τις προϋποθέσεις και είμαστε σίγουροι ότι θα περάσουμε τη στενοπό, όπως είχα υποθεί κάποτε, και θα βρεθούν. Διότι ό,τι έγινε στην Νίκαια έγινε με πρόβλεψη, με αγώνα. Αν τότε στη δεκαετία του 90 δεν είχαμε προβλέψει, δεν είχαμε οραματιστεί ότι πρέπει να έχουμε απόθεμα γης για να βάλουμε όλες αυτές τις διαδικασίες, δεν θα γίνονται. Κύριοι, να είστε σίγουροι για μένα,
αθωώθηκα πανηγυρικά. 15 χρόνια προσπαθούσαν να βρουν, να τεκμηριώσουν το κατηγορητήριο και δεν μπορούσαν να το τεκμηριώσουν. Ακόμα εγώ εξετάστηκα όσο κανείς πολιτικός και εύχομαι να εξεταστούν όλοι σε τέτοιο βάθος και όχι μόνο με 3 πραγματογνωμοσύνες. Οι πραγματογνώμονες που πέρασαν κατέθεσαν στο Ευαγγέλιο. Ναι, ούτε κατηδίαν υπεξαίρεση, ούτε μαύρη τρύπα. Όλα ψευδείς κατηγορίες. Να γιατί σας κοιτάω στα μάτια, να γιατί πρέπει να είστε περήφανοι. Μας περάσανε από γενναίες 14 στην ανάκριση, την έρευνα με 3 πραγματογνωμοσύνες, 2 δίκες και αθωωθήκαμε πανηγυρικά. Ο δε Άριος Πάγος φυσικά ούτε καν υπόνοια δεν είχε να βγάλει την απόφαση αμετάκλητη, ούτε καν να σκέψη για ανέρεση. Η απόφαση ήταν μπετόν αρμέ, η αθωωτική 5 ομόφωνα και ο εισαγγελέας ομόφωνα. Κανένα ψεγάδι, καμιά αμφιβολία. Αυτό τους λέμε. Αυτό τους λέμε. Και τέταρτο, μας λένε ευθάριο λογοθέτης. Φθαρμένος. Είμαι 59 χρονών. Ο φίλος από το Ρέντι είναι 56. 16 χρόνια, δεν είναι φθορά και κατεστημένο. Εγώ ανανεώθηκα. Το 98, κύριοι, πήγα και έκανα μεταπτυχιακό, δουλεύω σαν χημικός μηχανικός, ασχολήθηκα με αιωλικά πάρκα, με βιολογικούς καθαρισμούς. Είμαι περήφανος ότι είμαι καλός επαγγελματίας στην επιστήμη μου. Και έρχομαι με όρεξη να δουλέψω στην τοπική αυτοδιοίκηση, να δουλέψω για το Δήμο Νίκαιας, γιατί με καίει η Νίκαια και ο Ρέντης, γιατί βλέπω τι δυνατότητες έχουν. Να αλλάξει ριζικά η οικονομική κατάσταση, να ανοίξουμε τις δουλειές, να υπάρχει ανάπτυξη στην Νίκαια και στο Ρέντι, σε δύσκολες στιγμές, σε δύσκολες εποχές. Διότι αν δεν υπάρχει ανάπτυξη δεν χτυπάμε την ανεργία. Ακούστε σήμερα τι λένε. Η ελπίδα, σήμερα είπε ο κύριος Πρωθυπουργός, οι επενδύσεις στις ανανεώσιμες πηγές, 45 εκατομμύρια ευρώ επενδύσεις. Τώρα το ανακαλύψαμε. Χρόνια τώρα παλεύουμε στις ανανεώσιμες πηγές και τους λέμε είναι ο μόνος τρόπος. Ο αέρας, ο ήλιος, η θάλασσα, να τα όπλα της Ελλάδας. Χάσαμε στην Εύβοια 250 εκατομμύρια ευρώ γιατί δεν προχώρησαν τα έργα αυτά από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Και έφτασε η ώρα τώρα να τις κυνηγάμε. Γιατί ο Δήμος της Νίκαιας να μην γίνει κέντρο τέτοιων τεχνολογιών αύριο και να αποκτήσουν τα παιδιά μας δουλειές, να έχουν προοπτική και να γίνει η Νίκαιά μας κέντρο, το προσφυγικό κέντρο νέων τεχνολογιών. Γιατί όχι. Εν συνεχεία, ο πρώην Δήμαρχος Νίκαιας και Πειραιά και υποψήφιος για το νέο διευρυμένο Δήμο Νίκαιας Αγίου Ιωάννη Ρέντι παρουσίασε κάθε ένα ξεχωριστά τους υποψηφίους δημοτικούς συμβούλους που καταρτίζουν το ψηφοδέλτιό του. Ο λόγος για καταξιωμένους πολίτες των 2 περιοχών που επιθυμούν να προσφέρουν στα κοινά και την τοπική αυτοδιοίκηση από το μετερίζει του Συμβούλου. Από το ψηφοδέλτιο δεν λείπει το νεανικό στοιχείο που υπόσχεται διαφορετικό χρώμα στο σημερινό γκρίζο Δήμο Νίκαιας αλλά και στον όμορο του Ρέντι.